Καλησπέρα friends, τι κάνετε, καλά είστε? Εγώ ξαναθέω, καλά είμαι και εγώ. Ξυπνήσαμε, τώρα κάνουμε μπάνιο, εδώ βλέπεις το μαλλί. Πάμε τώρα να φτιάξουμε λίγο το μαλλί, να βάλουμε λίγο ζελέ. Περίμενε τώρα να σου δείξω το kit μου που έχω φέρει από εξωτερικό, από Ελλάδα. Εδώ μέσα έχω τα πράγματά μου, να σου δείξω και λίγο το skin routine και αυτά. Δεν είμαι big fan εγώ, αυτά κάνουν οι κοπέλες αυτά τα πράγματα. Δεν βάζω και εγώ κρέμα. Μόνο μία κρέμα έβαζα όταν ήμουν Ελλάδα, την Nivea, αυτή την Nivea κρέμα, ξέρεις τώρα. Εδώ βλέπεις βιταμίνη τι έχει, βγει και ο ήλιος χαλαρά, μας χτυπάει ήλιος. Πάμε τώρα να κάνουμε λίγο skin routine. Εδώ βλέπετε ένα ζελέ wax, πώς λέγεται αυτό, είναι ultra strong, δηλαδή πολύ καλό είναι για τα μαλλιά σου friend. Περίμενε τώρα εδώ, από μέσα είναι έτσι, έχει και ωραία μυρωδιά χαλαρά, κάτσε τώρα, και απαλά και χαλαρά, να το πω. Εδώ τώρα. Και εδώ τώρα κτενίδουμε τα μαλλιά. Εδώ τώρα είμαστε ready friends. Εδώ τώρα πάμε τώρα να δείξουμε. Εδώ τώρα πάει το wax, πολύ καλό είναι red. Εδώ τώρα αυτό είναι άρωμα Digi Dolce Gabbana από Γαλλία είναι. Το είχα παραγγείλει εγώ από Sephora. Εδώ τώρα έτσι 2 και 3. Εδώ πολύ καλό άρωμα αυτό. Εδώ έτσι βάζουμε άρωμα, βάζουμε και εδώ και αυτά, αλλά δεν πειράζει. Αυτά είναι friends. Εδώ τώρα friends είμαι πάνω στη μηχανή του, πάμε city τώρα. Αυτό το vlog θα το συνεχίσω από το άλλο κινητό, από το iPhone XS, γιατί το 13 Pro δεν κάνει να το πάω στην πόλη, γιατί έχει πολλή κίνηση και αυτά, έχει πάρα πολύ κόσμο. Εδώ μηχανή μου, να κάνουμε start τη μηχανή. Εδώ βλέπεις και εδώ χωριό, δηλαδή πως είναι τα πράγματα για αυτά. Και beautiful view σήμερα, έχει και clear sky. Και πάμε τώρα friends χαλαρά. Εδώ τώρα friends βλέπετε πολύ ωραίο view χωριό. Ξέρω δεν πρέπει να κάνουμε vlogging και αυτά, οδηγάω και μηχανή. Πάντα κράνος friends, εγώ τώρα κράνω δεν το φόρεσα γιατί δεν πάω και πολύ μακριά, απλά safety always, αν καταλαβαίνετε. Και πάμε τώρα, ανεβαίνω τώρα μεγάλο δρόμο, μεγάλη οδό, χαλαρά. Γεια σας friends, και πάλι τώρα γύρισα πίσω σπίτι και που σας έδειξα την κάρτα. Αυτή η κάρτα είναι πολύ σημαντική για μένα, είναι δηλαδή που έχει πάνω τα στοιχεία, ταυτότητα να το πω. Ταυτότητα αυτή ήταν πολύ δηλαδή important για μένα, δηλαδή πολύ σημαντικό. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσα να μπω στο αεροδρόμιο εδώ από εδώ για να έρθω Ελλάδα. Χωρίς αυτή δεν θα μπορούσα λοιπόν να μπω στο αεροδρόμιο από εδώ. Δεν είναι ότι θα τη χρειαζόμουν Ελλάδα, δεν την ξέρουν εκεί, απλά είναι σαν ταυτότητα όπως έχετε εσείς, πάνω στοιχεία, ηλικία και αυτά. Και εδώ τώρα μηχανή, εδώ beautiful bike, εδώ χαλαρά. Και τώρα έχει και ήλιο, παίρνουμε βιταμίνη D, κάτσε τώρα να σου δείξω friends. Εδώ χαλαρά, εδώ έχει και λουλούδια, κάτσε να σου δείξω εδώ λουλούδια εδώ. Για τους friends μου λουλούδια εδώ που με αγαπάνε και εγώ σας αγαπώ, είναι κάνε subscribe αν δεν θες μη κάνεις. Και εδώ άλλα flowers λουλούδια για εσάς. Τα λέμε ξανά κάποτε friends, αυτά ήταν για σήμερα να πούμε. Και δεν έχουμε κάτι άλλο πούμε. Bye, και απλά vlogging από αυτά θα κάνουμε από το iPhone 13 Pro. Και τα λέμε ξανά κάποτε friends, να είστε καλά, κάνε subscribe, like, share και όλα αυτά. Εδώ Rolex από Άγια Βάρβαρα είναι, βασικά όσοι δεν είναι από Άγια Βάρβαρα. Καλό ρολόι είναι αυτό, και εδώ engagement ring και αυτά. Και τα λέμε, bye, κάνε subscribe, like, share αν θες friend. Bye.